Γεια σας φίλοι μου, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου και στην AMG Specialist Ελλάς. Απόψε το βίντεο είναι χαλαρό. Δεν ασχολούμαστε με αυτοκίνητα, δεν ασχολούμαστε με τη δουλειά, ασχολούμαστε με τα χόμπι μας. Ένα λοιπόν από τα χόμπι μας, γιατί κάνω πάρα πολλά χόμπι, και με τη θάλασσα και με βουνά και χειμώνα και καλοκαίρι κτλ. Είναι και να κάνουμε κάποιες εντουροβόλτες και σε event και μόνοι μας προπόνηση σε κάποιο βουνό, αν μπορέσουμε. Γενικά δεν έχω πάρα πολύ χρόνο να εμπλακώ στο εντούρο, αλλά όποτε έχω χρόνο, μαζί με τον φίλο μου τον Βαγγέλη, τον ακολουθώ και πάμε, γιατί αυτός είναι πολύ φανατικός, πάει σε πολλά event, πάει βαρικό, είχαμε πάει μαζί στον Όλυμπο. Εμένα στον Όλυμπο έκανε και τσάφη μηχανή στο τελευταίο κομμάτι 2 μέτρα πριν το ανέβω μια ανηφόρα του θανατά, και δεν ξαναπήρε ποτέ. Ήταν από βενζιναντλία, ήρθα εδώ, φτιάχνω τη βενζιναντλία και μετά παρατήρησα ότι έχω και κάποιες λειτουργίες στο κινητήρα και αποφάσισα να ανοίξω το μοτέρ, να το κάνω ένα γενικό rebuild. Γιατί το είχα πάρει μεταχειρισμένο, δεν ξέρω σε τι κατάσταση ήταν μέσα. Καλά δούλευε, αλλά δεν ξέρω σε τι κατάσταση ήταν μέσα. Οπότε λέω εντάξει, καλό είναι να το κάνουμε ένα γενικό rebuild. Γιατί ίσως σκέφτομαι να το πουλήσω, να πάρω κάποιο άλλο μηχανάκι. Τώρα θα το δω, δεν το ξέρω, μπορώ να το κρατήσω, μπορώ να το πουλήσω κτλ. Πάντως τα περιφερειακά, το αρνατήσεις, φρένα και αυτά τα είχα κάνει service, ψαλίδια, τα πάντα. Απλά το μόνο που δεν είχα ασχοληθεί ήταν ο κινητήρας. Τώρα ήρθε η ώρα να κάνω και τον κινητήρα. Μικρό ιστορικό, έχω 2 μοτοσικλέτες, η μία είναι λειτουργία, η άλλη μου την είχαν δώσει από το Αίγιο που κατέβαινα κάτω από το Τρέπανο. Ένας το είχε ξεμοντάρει, δεν μπορούσε να το φτιάξει και μου το έδωσε όλο το μηχανάκι, βίδες και λατήρα. Οπότε έχω 2 μηχανές, 2 σκελετούς, 2 τεπόζετα, έχω τα πάντα από 2 ψυγεία. Δεν έχω τα μπροστινά καλάμια, αλλά δεν με ενδιαφέρουν γιατί τα δικά μου είναι μια χαρά τα μαρζό και τα έχω επισκευάσει κιόλας. Έχω τροχό πισινό, ψαλίδια, τα πάντα. Μόνο το μπροστινό μου λείπει. Οπότε έχω 2 μηχανές. Η δικιά μου, ο δικός μου κινητήρας, αυτό που είχα σαν το μόνο πρόβλημα που είχα στον κινητήρα ήταν ότι κάποια φορά έχανα ταχύτητα. Δηλαδή ενώ την επέλεγα, είναι σαν να μπαίνει νεκρά. Έπρεπε να κάνω 2 φορές. Μεταξύ Δευτέρας και Τρίτης ουσιαστικά γινόταν αυτό. Έπρεπε να κάνω 2 φορές το πόδι μου για να κουμπώσει η ταχύτητα. Οπότε αποφάσισα να λύσω το κάρτερ της μίας της μηχανής που μου είχαν δώσει και να λύσω και τη δική μου. Τώρα, μέσα σε όλα αυτά αποφάσισα να κάνω ένα βίντεο, γιατί η συγκεκριμένη τεχνολογία των μοτοσυκλετών στο κανάλι μου δεν την έχουμε δείξει και γενικά δεν νομίζω ότι κάποιος έχει δείξει αναλυτικά πώς δουλεύουν οι μηχανές. Σαν αρχιτεκτονική λειτουργίας κυλίδρων, βαλβίδων, κεντροφόρων και αυτά είναι κοινά με τα αυτοκίνητα. Μόνο που εδώ έχουμε ένα μονοκύλινδρο, μπορεί να είναι και τετρακύλινδρο, έτσι, εντάξει. Εδώ έχουμε ένα μονοκύλινδρο, στα αυτοκίνητα έχουμε τρικύλινδρα, τετρακύλινδρα, πεντακύλινδρα, δεκακύλινδρα και πάει λέγοντας. Είναι λίγο πιο πολύπλοκα και πιο βαριά. Εδώ τώρα εγώ σκέφτηκα ότι είναι σαν να λύνω Playmobil, έτσι είναι, δηλαδή πάρα πολύ εύκολη δουλειά να λύνεις μονοκύλινδρες μηχανές από μοτοσυκλέτες. Είναι παιχνίδι, είναι έτσι χόμπι δηλαδή, για πλάκα. Από το να λύνεις ένα 8κύλινδρο, να χρειαστεί να κατεβάσεις κουβούκλια και να κάνεις για να το βγάλεις. Αυτό το κάναμε μια ώρα, τη βγάλαμε τη μηχανή. Λοιπόν, έχει λοιπόν κάποια ενδιαφέροντα πράγματα που αξίζει να τα δούμε και θα τα δούμε σε αυτό το βίντεο. Καταρχήν, ας ξεκινήσουμε από τα βασικά. Η διάταξη ενός μονοκύλινδρου είναι αυτή εδώ, στρόφαλος μπιέλα. Όπως βλέπετε οι μπιέλες δεν είναι διαιρούμενες, υπάρχουν και μπιέλες που είναι διαιρούμενες, δηλαδή έχουν βίδες για να ανοίγει από κάτω το καβαλέρο τους, αλλά στην προκειμένη περίπτωση εδώ έχουμε ρουλεμάν, πώς λέγεται να δεις, κολλάει το μυαλό μου, δεν είναι με μπίλες, είναι με βελόνες, βελινοειδές μου φαίνεται λέγεται, και ουσιαστικά για να βγάλουμε, να αλλάξουμε ρουλεμάν στην μπιέλα ή να αλλάξουμε την μπιέλα, πρέπει να ξεπρεσάρουμε αυτόν τον πύρο και μετά πρέπει να ευθυγραμμίσουμε το στρόφαλο. Αυτό είναι ένα γρανάζι εδώ που δίνει κίνηση σε διάφορα παλερκόμενα, όπως είναι αντιλίες λαδιού κτλ, οι μάντες χρονισμού. Είναι μια απλή διάταξη, αρκετά βαρύς για μονοκύλινδρος, έχει βάρος αρκετά. Και ουσιαστικά το χρειάζεται γιατί σκεφτείτε ότι έχει μόνο ένα ενεργό χρόνο, κάποιες μπύρες, και έχει άλλες περίπου από τις 720
τις 500 πλάς είναι πάρεργο, δηλαδή πρέπει αυτό να κινείται, να μεταφέρει τη ροπή που αποκτεί από τη μία καύση σε όλους τους παραστατικούς χρόνους. Οι μοτοσικλέτες είναι ουσιαστικά τα κάρτερ τους διαιρούμενα, είναι από τη μία και από την άλλη. Κάρτερ διαιρούμενα στα αυτοκίνητα έχουμε συνήθως τους boxer κινητήρες, όπως είναι η Porsche, όπως είναι τα Subaru τα Impreza, όπως ήταν τα Alfa Romeo τα 33 που είχαν τους boxer τους κινητήρες. Αυτοί οι κινητήρες ήταν διαιρούμενοι, γιατί ουσιαστικά ο στρόφολος ήταν στη μέση και για να μπει έπρεπε να ανοίξουν τα κάρτερ στο κέντρο. Το μόνο επίφοβο είναι να μην γίνει καλή στεγανοποίηση και να χάνεις λάδι. Αλλά εντάξει, τώρα είναι πάρα πολλά χρόνια που δημιουργείται αυτή η διάταξη με τα χωρισμένα κάρτερ. Οπότε με με ένα προσεκτικό κούμπομα δεν θα έχεις διαρροές. Τώρα, ο συγκεκριμένος κινητήρας, όπως και τα περισσότερα μονοκίνητρα, έχει και αντικρατασμικό άξονα, τον οποίο μάλλον για να βγει θα πρέπει, ναι, γιατί κρατάει και την αντλία νερού από εδώ, πρέπει να βγάλω και την αντλία νερού για να το, από ό,τι θα σας φέρω όλο το καπάκι. Λοιπόν, έχει και ένα αντικρατασμικό άξονα, έτσι. Έχουμε εξηγήσει σε βίντεο γιατί χρειάζεται ο αντικρατασμικός άξονας, πρωτεύον, δευτερεύον κρατασμού κτλ. Και όπως βλέπουμε από την άλλη πλευρά έχει το impeller της αντλίας νερού εδώ, έτσι. Γενικά οι μοτοσικλέτες, η φιλοσοφία τους είναι να είναι όσο γίνεται πιο compact, δηλαδή ένα εξάρτημα μαζί με ένα άλλο εξάρτημα μαζί με ένα άλλο εξάρτημα για να μπορούν να χωρέσουν σε ένα πολύ μικρό χώρο, έτσι. Αυτή είναι η φιλοσοφία των κινητήρων μοτοσικλετών, την οποία δεν την έχουν οι κινητήρες των αυτοκινήτων, των φορτηγών ή άλλων μηχανημάτων, το οποίο έχουν άπλετο χώρο να βγάλουν εξαρτήματα και τα λοιπά δεξιά και αριστερά, χωρίς να έχουν κάποια συγκεκριμένα θέματα χωροταξικά. Τώρα, το πιο ενδιαφέρον, πριν περάσω λίγο στο δικό μου το μοντέλο, το πιο ενδιαφέρον που θα ήθελα έτσι να το δείτε είναι το συριακό κυβότιο ταχυτήτων που έχουν όλες οι μοτοσικλέτες. Πραγματικά δεν ξέρω ποιανού ήταν η ιδέα, η αρχική ιδέα, ποιος δηλαδή πρωτοσκέφτηκε αυτή τη διάταξη της συριακών αλλαγών ταχυτήτων. Παρά τα αυτά, είναι πάρα πολύ έξυπνο, δηλαδή είναι genius αυτός που το σκέφτηκε ο τύπος, και χρησιμοποιείται σχεδόν αυτούσιο αυτό που θα δούμε εδώ, σχεδόν αυτούσιο ακόμα και στα κυβότια τα συριακά που έχουν τα αγωνιστικά αυτοκίνητα, ακόμα με πολύ μικρές παραλλαγές, με πάρα πολύ μικρές παραλλαγές. Το ίδιο κυβότιο αυτό που έχουν οι μοτοσικλέτες χρησιμοποιείται στη Φόρμουλα 1 ακόμα και τώρα, έτσι, δηλαδή με την ίδια αρχιτεκτονική λειτουργίας, έτσι, όχι ακριβώς το ίδιο. Λοιπόν, ουσιαστικά τι έχουμε? Έχουμε τις κλασικές φουρκέτες, αυτές ονομάζονται φουρκέτες, έτσι. Ουσιαστικά είναι δίχαλα, τα οποία πάνε και πιάνουν την άκρη των γραναζιών και μπορούν και τη μεταφέρουν δεξιά και αριστερά. Γι' αυτό βλέπετε ότι εδώ στην άκρη τους έχουν πάντα πινάκια. Τα ίδια ακριβώς βρίσκουμε και στα κυβότια ταχυτήτων των αυτοκινήτων. Ακριβώς τα ίδια. Και ονομάζονται φουρκέτες. Τώρα, όπως και στα κανονικά κυβότια ταχυτήτων, όχι τα συριακά, τα κανονικά, τα συγχρονιζέ που λέμε, γιατί αυτά τα κυβότια είναι ασυγχρόνιστα. Γι' αυτό το κουμπώνει έχει να κάνει κλακ, κλακ. Την αισθάνομαι κλακ, κουμπώνει. Δεν είναι συγχρονιζέ όπως είναι στα αυτοκίνητα. Έχω κάνει βίντεο με συγχρονιζέ κυβότιο ταχυτήτων και εξηγώ πώς γίνονται οι εμπλοκές. Οπότε, αν θέλετε, θα σας βάλω εδώ το link να το δείτε για όσους ενδιαφέρεστε. Αλλά εδώ τα κυβότια αυτά είναι ασυγχρόνιστα. Λοιπόν, έχουμε λοιπόν όπως και στα κλασικά κυβότια ένα πρωτεύον και ένα δευτερεύον άξονας. Ποιος είναι ο πρωτεύον άξονας? Ο πρωτεύον άξονας είναι αυτός που παίρνει κίνηση από τον κινητήρα και ο δευτερεύον είναι αυτός που δίνει την κίνηση στους τροχούς, στο γρανάζι κτλ. Στην προκειμένη περίπτωση το γρανάζι μας παίρνει κίνηση από εδώ, το έχω πιάσει, βλέπετε, με τα e-wraps για να μην διαλυθούν, και ουσιαστικά παίρνει κίνηση από το συμπλέκτη, από την καμπάνα του συμπλέκτη, από αυτό εδώ το τέτοιο. Οι δίσκοι στις μοτοσικλέτες είναι ένα σύστημα πολύδισκο, δηλαδή φαμπερένι δίσκη, μεταλλική δίσκη, φαμπερένι δίσκη, μεταλλική δίσκη, φαμπερένι δίσκη, μεταλλική δίσκη, και με τον ίδιο τρόπο αποσυμπλέκονται, δηλαδή ανοίγει ένα πλατό και απελευθερώνουν τους δίσκους απλά για να έχουν
μεγάλες, να μπορεί να μεταφέρουν ροπές σε μικρό μέγεθος, βάζουν πολλά δισκάκια για να μεγαλώσουν την επιφάνεια, έτσι. Λοιπόν, ουσιαστικά εδώ τι βλέπουμε? Βλέπουμε ότι, καθίστε να έρθω και λίγο πιο πίσω, ότι υπάρχουν τα σταθερά γρανάζια και από κάτω και υπάρχουν και τα ενδιάμεσα, τα οποία, το βλέπετε, αυτό κουνήθηκε. Αυτό κουνήθηκε, κουνιέται. Πάει μία από εδώ, μία από εκεί. Το ίδιο κάνει και αυτό, μία από εδώ, μία από εκεί. Το ίδιο κάνει και αυτό από κάτω, εδώ. Μία από εδώ, μία από εκεί. Το βλέπετε, αυτό είναι και διπλό. Λοιπόν, να γυρίσουμε λίγο τον άξονα. Μία από εδώ, μία από εκεί. Μία από εδώ, μία από εκεί. Το βλέπετε? Που κουνιέται. Λοιπόν, πώς καταφέρνουμε και κάνουμε αυτές τις κινήσεις από εδώ και από εδώ και από εδώ? Οι φουρκέτες, οι δύο φουρκέτες πάνε εδώ, μία εδώ και μία εδώ. Οκ. Πιάνουν αυτά εδώ δηλαδή και τα μετακινούνε. Και αυτό εδώ. Και η άλλη που είναι μονή πάει και μπαίνει εδώ από κάτω. Και πιάνει το κεντρικό γρανάζι και το πάει μία αριστερά, μία δεξιά, μία αριστερά, μία δεξιά. Λοιπόν, κοιτάξτε τώρα πόσο έξυπνοι είναι οι τύποι. Έχουν δημιουργήσει αυτό το μηχανισμό, αυτό το μήλο, αυτό το λαβύρινθο. Εδώ λοιπόν σε αυτό το λαβύρινθο έρχονται και ακουμπούν αυτά εδώ τα πινάκια. Αυτά εδώ τα πινάκια. Ουσιαστικά αυτό, παιδιά, μπορείτε να το παρομοιάσετε, θυμάστε τα μουσικά κουτιά που τα κουρδίζαμε και είχαν ένα μήλο με πινάκια και περνούσαν τα πινάκια και ακουμπούσαν τα λαμαρινάκια και παράγαγαν μια μουσική. Ακριβώς το ίδιο λογική είναι αυτός ο μήλος, μόνο που δεν είναι προς τα έξω. Τα πινάκια είναι προς τα μέσα και τα πινάκια είναι αυτά εδώ. Έχει ακριβώς την ίδια λογική. Δηλαδή είναι ένας προγραμματισμένος, να το πούμε έτσι, άξονας, που ανάλογα με τις περιστροφές που θα κάνει, θα σας εξηγήσω πώς περιστρέφεται, ανάλογα με τις περιστροφές θα κάνει, γιατί ουσιαστικά τι κάνουν οι μοτοσυκλέτες, τι κάνουνε? Μία κάτω, σωστά, μία πάνω νεκρά, δεύτερη, τρίτη, τέταρτη, πέμπτη, έκτη, όλες προς τα πάνω. Δηλαδή ουσιαστικά αυτό κάνει μία κάτω, νεκρά, μία, δύο, τρεις, τέσσερις, πέντε. Τώρα, ανάλογα τις ταχύτητες, έχει ανάλογα εδώ και καρέ. Εδώ που είναι η νεκρά, έχει και συγκεκριμένη εγκοπή για να πέφτει μέσα το τέτοιο. Θα σας δείξω πώς είναι. Είναι αυτό εδώ. Θα σας δείξω πώς είναι οι επιλογές του. Τον έχω αφήσει πάνω. Όχι, τον έχω βγάλει. Θα τον βρω και θα σας το δείξω. Λοιπόν, θα σας δείξω πώς είναι οι επιλογές του. Όσα λοιπόν είναι εδώ τα κενά, είναι και οι ταχύτητες. Δεν μπορεί δηλαδή να έχουμε... έχουμε εδώ δηλαδή πόσες έχουμε? 1, 2, 3, 4, 5. 5 ταχύτητες έχει. 2, 3, 4, 5. 5 ταχύτητες έχει η μηχανή μου. Αν ήταν 6 θα είχε 6 κενά, θα ήταν εξάστερο. Οπότε τι κάνει τώρα αυτό εδώ? Καθίστε να δω λίγο το μηχανισμό. Λοιπόν, αυτό εδώ ουσιαστικά διαπερνάει τον κινητήρα και βγαίνει από την αριστερή πλευρά που επιλέγω εγώ τις ταχύτητες. Αυτό εδώ βρίσκεται από τη δεξιά πλευρά του κινητήρα και είναι σε αυτή την κατάσταση. Εδώ. Εδώ. Εδώ, συγγνώμη. Βλέπετε, ακουμπάει εδώ. Όταν λοιπόν εσείς κάνετε μία επιλογή, κοιτάξτε τι μπορεί να κάνει αυτό το πράγμα. Όταν κάνετε μία επιλογή, πάτε προς τα κάτω το τέτοιο, γυρίζετε και όταν θέλει να ξεπεράσει, μπορεί. Δηλαδή, τι θέλω να σας πω. Να δείτε τι έξυπνο σύστημα είναι αυτό. Λοιπόν, κοιτάξτε. Παίρνετε παράμετρος χάρη, κάτι να βρούμε την νεκρά. Εδώ είναι η νεκρά. Λοιπόν, ότι εγώ βάζω πρώτη, οπότε πατάω το λευγέ κάτω, σωστά. Τον πατάω κάτω. Αυτό θα πρέπει να ξαναεπανέλθει το πίσω. Δεν μπορεί να μείνει κάτω όταν πατήσω την ταχύτητα. Οπότε αυτό εδώ πρέπει να υποχωρήσει. Κοιτάξτε, υποχωρεί. Οπότε αυτό κάνει κλακ και έρχεται και ξαναπιάνει το λευγέ. Οπότε εγώ αν το κάνω προς τα πάνω, μετά θα υποχωρήσει και θα ξαναπιάσει την ταχύτητα.
Το καταλάβατε τι κάνει? Ουσιαστικά αυτό μπορεί να κάνει πάνω, μπορεί να κατεβάσει να κάνει την επιλογή προς τα κάτω, αλλά όταν χρειαστεί να επανέλθει, γιατί έχει το ελαττήριο αυτό που είναι πάρα πολύ ισχυρό, για να το επαναφέρει πάντα στη θέση του, αυτό μπορεί και υποχωρεί προς τα πίσω. Οπότε εδώ μπορεί, τάκ, να ξανάρθει. Οπότε μετά επιλέγω προς τα πάνω τις ταχύτητες, κλακ, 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 κλακ κτλ. Οπότε εδώ λοιπόν έχουμε ένα προγραμματισμένο άξονα, ο οποίος τι κάνει? Όπως γυρίζει ο άξονας αυτός, μεταφέρει, ο άξονας της φουρκέτας είναι σταθερός. Αλλά η φουρκέτα τι κάνει? Πάει πέρα, δόθε. Επειδή ο άξονας έχει προγραμματισμό, δηλαδή άλλο είναι εδώ, κάνει αυτό η φουρκέτα. Πάει ουσιαστικά πέρα, δόθε. Και γυρίζει κτλ. Δηλαδή αυτό μπορεί και κινείται δεξιά-αριστερά, όπως γυρίζει αυτό δεξιά και αριστερά. Και επιλέγει τις ταχύτητες. Λοιπόν, πραγματικά είναι πάρα πολύ απλή η λογική του, αλλά όσο πιο απλό είναι κάτι, για να το κάνεις αξιόπιστο, και σκεφτείτε ότι αυτό τώρα το σύστημα εδώ είναι περί των, πούμε, 70 χρόνια. 70 χρόνια σίγουρα είναι 70 χρόνια, μην είναι και παραπάνω. Είναι 70 χρόνια και δεν το έχουν αλλάξει. Το χρησιμοποιούν ακόμα. Με την ίδια λογική. Δεν έχει αλλάξει καθόλου το σύστημα των σειριακών αλλαγών ταχυτήτων. Η διαφορά επίσης που έχουν ήθελα να σας το πω αυτό γιατί το παρέλειψα, που έχουν τα ασυγχρόνιστα κυβότια από τα συγχρονιζέ, είναι ότι εδώ βλέπετε υπάρχουν κάποια, εδώ δηλαδή το γρανάζι αυτό που πάει και μπλέκει τις ταχύτητες μία από εδώ, μία από εκεί, μία από μπλέκει την πρώτη, μία μπλέκει την τετάρτη. Λοιπόν, εδώ βλέπετε ότι το γρανάζι έχει τρύπες. Εδώ, φαίνονται. Έτσι. Καθίστε να στρίψουμε λίγο το φώτα, να φαίνομαστε πιο πολύ. Λοιπόν, εδώ βλέπετε έχει τρύπες. Εντάξει. Εδώ μέσα έχει καρέ, έχει ένα τετράγωνο πινάκι. Που ουσιαστικά, κοιτάξτε τώρα, να το πήγε και μπήκε εκεί. Το βλέπετε που ήρθε και μπήκε εδώ. Και για να μπορέσει να το κουμπώσει, μας δίνει αυτό το περιθώριο, αυτό το οβάλ που έχει εδώ, για να μπορέσει να βρει την τρύπα και να μπει. Γι' αυτό καμιά φορά πάμε να βάλουμε ταχύτητα στα 10 και δεν μπαίνει, ξαναβάζουμε και μπαίνει. Γιατί περιμένουμε τα γρανάζια να έρθουν στη σωστή θέση, ώστε να ευθυγραμμιστούν τα καρέ αυτά που υπάρχουν εδώ μέσα, με τις τρύπες που έχουν τα γρανάζια εδώ. Έτσι. Πραγματικά είναι πολύ έξυπνο. Προφανώς δεν μπορεί να γίνει αυτό σε ένα αυτοκίνητο δρόμου, γιατί οι αλλαγές θα ήταν γκάπα γκούπα. Οι μοτοσικλέτες χρειάζονται πολύ μικρότερες ροπές. Δεν έχουν ροπές καταρχήν οι κινητήρες και δεν έχουν και βάρος να μεταφέρουν. Δηλαδή δεν προσπαθούν να μετακινήσουν ένα τόνο, 1,5 τόνο, να το ξεκινήσουν με το φανάρι, ή σέρνουν και μια βάρκα από πίσω και προσπαθούν να ξεκινήσουν το βάρος και να κάνεις και αλλαγή ταυτόχρονα. Τα παλαιότερα, άμα δείτε κάποιες ταινίες, κάνανε ταχύτητες για να μπουνε. Δεν είχαν αυτό, είχαν ασυγχρόνιστα κυβότια ταχυτήτων. Αυτό λοιπόν δεν είναι ασυγχρόνιστο, είναι σηριακό. Η ίδια λογική λοιπόν χρησιμοποιείται ακόμα και τώρα στα σηριακά κυβότια ταχυτήτων των αυτοκινήτων, των αγωνιστικών αυτοκινήτων, έτσι. Λοιπόν, αυτά για το κυβότιο, πάρα πολύ έξυπνη διάταξη. Πάρα πολύ έξυπνη διάταξη, πραγματικά. Και αυτό που ήθελα επίσης δεν ξέρω αν το έχω βγάλει, το έχω βγάλει από πάνω. Λοιπόν, πάρα πολύ έξυπνη διάταξη. Αυτό που ήθελα επίσης να σας δείξω είναι ότι εδώ υπάρχει ένα ροαουλάκι που ουσιαστικά με ελαττήριο, για να μπορεί να το συγκρατεί αυτό, να μην έχει μπόσικα. Με ελαττήριο δηλαδή εδώ και ένα ρουλεμάν εδώ και το κρατάει πάντα εκεί. Οπότε κάνεις την επιλογή, κλακ πέφτει μέσα για να το κρατάει εκεί, να μην την αλλάζει. Λοιπόν, αυτό είναι. Τώρα έρχομαι στο δικό μου το μοτεράκι, το οποίο είναι αυτό. Έλυσα καπάκι. Τώρα θα βγάλουμε και το έμβολο. Αυτό είναι το έμβολο
Από το άλλο μοτέρ που είχα, δεν έχει ιδιαίτερες φθορές, δηλαδή είναι σκονισμένο, απλά θα το βάλω στο ultrasonic cleaner και το καθαρίσουμε. Λοιπόν, όπως βλέπουμε είναι ένα έμβολο αλουμινένιο, το οποίο έχει ένα ελαττήριο φωτιάς και ένα ελαττήριο λαδιού. Δεν έχει τρία ελαττήρια όπως έχουν τα αυτοκίνητα, ένα και ένα. Γιατί ουσιαστικά θέλουμε υψηλές στροφές. Είναι πανάλαφρο, είναι πραγματικά πανάλαφρο και είναι αγωνιστικό ουσιαστικά, μπορεί να θεωρηθεί έμβολο, έτσι, δεν έχει πολύ κοντές φούστες, είναι πάρα πολύ ελαφρύ κτλ. Ουσιαστικά είναι υπερτετράγωνο, δηλαδή έχει μεγαλύτερη διαδρομή μεγαλύτερη διάμετρο από ό,τι έχει διαδρομή, για να μπορεί να ανεβάζει στροφές. Και τι σκέφτηκα να του κάνω, όταν το είδα, μου φάνηκε η διάσταση γνωστή και λέω κάπου κάτι μου θυμίζεις εσύ. Λοιπόν, αυτό είναι 95 χιλιοστά το έμβολο. 95 χιλιοστά. Και σκέφτηκα ότι έχω περίσσευμα από μια 966 Porsche που είχα φτιάξει. Ελαττήρια. Τα οποία η μόνη διαφορά τους είναι ότι είναι 96-95, οπότε μπορώ να προσπαθήσω με το grinder να δω αν μπορώ να το φάω, δεν με ενδιαφέρει να το χαλάσω ή όχι, της φωτιάς από... είναι ένα, ταιριάζει απόλυτα. Πού είναι το έμβολο, που το έβαλα? Έλαντε, να το. Λοιπόν, όχι, είναι λίγο χοντρό, θα πρέπει να ανοίξουμε ένα λούκι εδώ στο πάνω μέρος, γιατί αυτό εδώ είναι 1 χιλιοστό και αυτό πρέπει να είναι 1,2. Ναι, 1,2. Λοιπόν, ουσιαστικά είναι λίγο πιο μεγάλο, οπότε θα έρθουμε να κάνουμε εδώ grinding, μισό και μισό χιλιοστό εδώ το ελαττήριο, θα ανοίξουμε λούκι και θα βάλουμε στο γκας ελαττήριο από Porsche. Βαγγέλη, σου έρχομαι με τα Porsche τα ελαττήρια. Δεν θα κάθεται ο τροχός ο μπροστινός, δεν θα κάθεται κάτω, θα είναι πάντα πάνω. Θα κοιτάω πάντα το Θεό, δηλαδή θα προσπαθώ να δω το δρόμο που θα πηγαίνω. Και το ελαττήριο του λαδιού σημειωτέων, το ελαττήριο του λαδιού θα είναι αυτό που είναι διαιρούμενο και είναι ό,τι πρέπει. Είναι και αυτό 2 χιλιοστά και αυτό 2 χιλιοστά. Για να δω, είναι 2 χιλιοστά. Γιατί μου φαίνεται αυτό είναι 2 χιλιοστά του ελαττήριου του λαδιού. Για να δω αυτό πόσο είναι. Ναι, είναι 2 χιλιοστά. Οπότε, πάνω ελαττήριο φωτιάς από Porsche 966 και λαδιού πάλι από Porsche 966. Η κύλινδρή μου, από ό,τι είδα, πάμε να βγάλουμε και αυτόν εδώ. Λοιπόν, η κύλινδρή μου, αν και εγώ είχα τον άνοιξα και λέω θα πάω πάνω στον κύριο Κώστα στο ρεκτιφιέ να του περάσω ένα χιτόνιο. Λοιπόν, αλλά η κύλινδρή μου είναι σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Πραγματικά σε πάρα πολύ καλή κατάσταση. Έχουν χιτόνιο. Το πιάνει ο μαγνήτης, δεν πρέπει να είναι νικασίλ. Από ό,τι βλέπω δεν πρέπει να είναι νικασίλ, χιτόνιο πρέπει να είναι. Αλλά είναι σε καλή κατάσταση. Τώρα θα του κάνω βέβαια και μια κυλιδρομέτρηση. Το έμβολό μου, από ό,τι βλέπω, είναι και αυτό σε Όπα. Εδώ βλέπουμε μια διαφορά. Αυτό, τώρα το είδα. Όπα. Λοιπόν,
Το έμβολο, αυτή η μηχανή είναι η πρώτης γενιάς γκας-γκας με το μεταλλικό σκελετό που είχα, έτσι, ενώ η δικιά μου είναι με το αλουμινιαίο σκελετό, είναι η επόμενη. Λοιπόν, η δικιά μου έχει και δεύτερο ελαττήριο ξύστρα σε σχέση με το... έχει και ξύστρα σε σχέση με το ελαττήριο της πρώτης γενιάς. Για να βγάλουμε λίγο το έμβολο, να βγάλουμε λίγο την ασφάλεια. Μικρή διακοπή να βγάλω την ασφάλεια. Εδώ βγαίνει πιο εύκολα. Έλα καλό μου. Λοιπόν, θα το κλείσουμε. Εκεί. Λοιπόν, καθίστε να βάλουμε και ένα σημάδι για να θυμάμαι από ποια μεριά πάει. Λοιπόν, αυτό το έμβολο σε σχέση με το έμβολο που είχε η άλλη μηχανή είναι πολύ καλύτερο. Κοιτάξτε πως ήταν το πρώτης γενιάς, έτσι, και πως είναι το δεύτερης γενιάς. Βλέπουμε ότι είναι αρκετά πιο ενισχυμένο, έχει πιο μεγάλη φούστα και έχει 3 ελαττήρια αντί για 2 ελαττήρια. Οπότε θα δουλέψει όλο το kit της Porsche σε ελαττήρια πάνω στο γκας-γκας και θα πάει πάρα πολύ καλά, πάρα πολύ καλά. Όπως βλέπετε δεν είναι καθόλου, και η καύση ήταν πολύ καλή, δεν είχα καθόλου πρόβλημα με την καύση. Λοιπόν, και ο πύρος φαίνεται ότι, για να δούμε, εδώ, να τον βγάλουμε λίγο να δοκιμάσουμε. Εδώ βλέπω το δαχτυλίδι, καλά αυτό μπορούμε να το αλλάξουμε, δεν είναι τίποτα πάνω στο μηχανουργείο. Η μπιέλα μου δεν έχει καθόλου πόσικο, μια χαρά είναι, δεν χρειάζεται να κάνω κάτι εδώ στην μπιέλα. Οπότε το μόνο που έχω να κάνω είναι τρίψιμο βαλβίδες και το χώνινγκ εδώ δεν έχει φύγει. Ουσιαστικά θα του κάνουμε ένα χωνάκι πάρα πολύ ψηλό πάνω με το μηχανουργείο. Εδώ θα βάλουμε καινούργια ελαττηριάκια, θα καθαρίσουμε Οπότε το μόνο που έχουμε να κάνουμε είναι να τρίψουμε βαλβίδες, να καθαρίσουμε όλο το κινητήρα, γιατί θα το αποσυναρμολογήσω, θα μπει σε ultrasonic link, θα γίνει όλος πεντακάθαρος. Καδένες, αλυσίδες είναι μια χαρά. Κάτι επίσης πάρα πολύ έξυπνο που έχουν οι μοτοσικλέτες είναι το εξής. Επειδή οι κινητήρες, αυτός ο κινητήρας έχει και μανιβέλα, έτσι, έχει εδώ τη μανιβέλα του, εδώ, έχει μανιβέλα, έχει και μίζα. Λοιπόν, βέβαια, εάν δεν έχει μπαταρία, με τη μανιβέλα δεν πρόκειται να πάρει ποτέ μπροστά. Γιατί είναι ψεκαστό, πρέπει να δουλέψει η αντλία βενζίνης, και αν δεν δουλέψει η αντλία βενζίνης, η δύναμη που παράγεις εσύ σαν ρεύμα την ώρα που πατάς μανιβέλα δεν είναι αρκετό να δώσει και ρεύμα στη βενζιναντλία, να σηκώσει πίεση η βενζιναντλία, να στείλει τον μπέκ, να ανοίξει τον μπέκ κτλ. Δεν παίρνει ποτέ μπροστά. Ποτέ. Λοιπόν, ένα πολύ έξυπνο σύστημα που έχουν οι μοτοσικλέτες είναι ότι στον κεντροφόρο εξαγωγής έχουν μία διάταξη η οποία με αντίβαρα, που είναι αυτή εδώ, δεν ξέρω αν φαίνεται, νάτι, εδώ, κοιτάξτε λοιπόν το αντίβαρο που το κουνάω, δεν ξέρω αν φαίνεται. Λοιπόν, όταν αυτό φτάσει εκεί, μπορεί και αλλάζει το πάτημα της βαλβίδας, να την ανοίξει λίγο πρόωρα για να μπορέσει
να σπάσει λίγο τη συμπίεση την ώρα που μανιβελιάζεις εσύ για να πάρει μπροστά. Γιατί εάν κρατήσει τη συμπίεση που έχει αρχικά, υπάρχει περίπτωση να κλωτσίσει και να σου σπάσει το πόδι. Παλιές μηχανές όπως ήταν το XR, το 600 κτλ. είχαν ένα στο χέρι, κλακ, το τράβαγες ένα μικρό μανιβελάκι. Το κράταγες και με το που τράβαγες μανιβελιά επανερχόταν μόνο του. Αυτό λοιπόν έχει ένα φυγοκεντρικό εδώ, το οποίο γυρίζει το πινάκι και αλλάζει τη γωνία του κεντροφόρου τόσο ώστε να κρατήσει λίγο τη βαλβίδα πατημένη παραπάνω, να σπάσει λίγο τη συμπίεση. Αυτό το έχουν πάρα πολλές μοτοσυκλέτες. Είναι η αρχιτεκτονική των μοτοσυκλετών. Λοιπόν, η συγκεκριμένη μηχανή είναι με ψεκασμό, αντλία βενζίνας, ψεκασμό κτλ. Είναι από τους πρώτους κινητήρες που βγήκανε ντουράκια, από τα πρώτα, όχι το πρώτο, από τα πρώτα που βγήκανε ψεκαστά. Και γενικά είναι και αρκετά δυνατό. Η μηχανή, εάν δεν κάνω λάθος, πρέπει να είναι δανεική, η γενική, από το DRZ το 450. Από το Suzuki, το DRZ το 450. Είναι σχεδόν όμοιο, δηλαδή σχεδόν. Πρέπει να το έχουν πάρει και να κάνουν κάποιες μικρές μετατροπές. Επίσης, η πρώτη με τη δεύτερη γενιά κινητήρων του GasGas του 450 ήταν ότι το δικό μου έχει τη μίζα μπροστά, ενώ το προηγούμενο την έχει τη μίζα πίσω. Αλλάζει δηλαδή το αριστερό καπάκι. Το δεξί καπάκι είναι ακριβώς ίδιο. Το αριστερό καπάκι αλλάζει. Αυτά είχα να σας πω. Τώρα, αν θέλετε να συνεχίσουμε το βίντεο με το DRZ, να δείτε λίγο τα έμβολα, πώς το φτιάχνουμε κτλ. Γράψτε σχόλια από κάτω. Αυτό ήταν ένα χαλαρό βίντεο, έτσι, για χόμπι, χωρίς να μιλάμε για αυτοκίνητα, να δούμε και κάτι άλλο, να ανοίξει λίγο το μυαλό μας. Εγώ θυμήθηκα ουσιαστικά τα παιδικά μου χρόνια γιατί έχω πει ότι οδηγούσα πάντα μηχανές, αλλά από το 2007 έχω σταματήσει να οδηγάω μηχανές για μετακίνηση, για να μετακινηθώ στο δρόμο. Έτσι, δηλαδή δεν το χρησιμοποιώ το μηχανάκι για μετακίνηση, το χρησιμοποιώ μόνο για pleasure, για να κάνουμε μια βόλτα στο βουνό. Εκεί το πιο πιθανό είναι να τρακάρω με καμιά αρκούδα ή με κανένα αγριογούρουνο. Να έρθει να με πέσει κάποιος πάνω μου, τα δέντρα ξέρω δεν περπατάνε. Δεν κόβουνε από εδώ, δεν είναι σταθερά όλα. Οπότε, αν κάνω κάποια βλακεία, θα την κάνω εγώ. Επειδή λοιπόν εγώ ξέρω τι κάνω, πιστεύω ότι ξέρω τι κάνω όσο μπορώ. Δεν νομίζω ότι θα εμπλακώ σε ατύχημα με κάποιον άλλον που έχει το μυαλό του κάπου, που έχει το μυαλό του στο κινητό του, που έχει το εγώ. Λοιπόν, δεν χρησιμοποιώ το μηχανάκι σαν μετακίνηση. Αν και θα ήθελα, μου αρέσουν τα ταξίδια με τη μηχανή. Είχα μεγάλες μηχανές, είχα πολλές μηχανές, έχω κάνει αρκετά ταξίδια. Αλλά από το 2007 και μετά είπα ότι δεν ξανακαβαλάω μηχανή στον δρόμο. Μου τύχανε 2-3 μαζεμένα μέσα σε ένα μήνα, 2-3 περιστατικά. Ευτυχώς δεν έπαθα τίποτα. Αλλά βγάλανε write-off τη μηχανή και είπα ότι τέλος, πάρτι πέτατη και μην την ξανακαβαλήσεις γιατί θα σκοτωθείς. Έτσι αλλιώς δεν είχα και μυαλό εγώ όταν οδηγούσα μηχανές. Πήγαινα πάντα με την ταυτότητα στο στόμα, δηλαδή δεν είχα όριο. Ήμουνα πάντα εκεί. Δεν ξέρω τι με έβγαινε, τρελνόμουνα. Λοιπόν, οπότε καλύτερα που τα άφησα γιατί δεν είναι οι μηχανές για μένα. Λοιπόν, σας ευχαριστώ πάρα πολύ για το χρόνο σας. Ελπίζω να σας άρεσε και αυτό το βίντεο. Είναι διαφορετικό. Είπαμε κάτι άλλο. Εάν σας άρεσε λοιπόν το βίντεο, κάντε like, κάντε subscribe, κάντε κοινοποίηση και θα τα πούμε σύντομα σε ένα ακόμα βίντεο. Βλέπετε τώρα, εκεί που είχα να κάνω καιρό βίντεο, έχω πάρει φόρα, τα κάνω το ένα πίσω από το άλλο. Αυτό, να ξέρετε, το οφείλεται στο φίλο μου τον Μπάμπη, που μη είχε φάει, κάνε βίντεο, δεν μπορώ να βλέπω άσχετους κτλ. Ο Μπάμπης είναι, χαϊδευτικά το λέμε, ο αρχιεπίσκοπος του έρωτα. Ίσως κάνουμε και ένα live μαζί, έχει πάρα πολύ γέλιο. Λοιπόν, τα λέμε και έρχονται και άλλα βίντεο πολύ ενδιαφέροντα. Μείνετε συντονισμένοι στο κανάλι.